Οι κανόνες που συζητούνται σε αυτό το βίντεο είναι απλές επισημάνσεις παρμένες από το επίσημο εγχειρίδιο Truvpa για σκοπούς επίδειξης. Για να διαβάσετε για τους κανόνες και τις επιβραβεύσεις του Truvpa με λεπτομέρειες, παρακαλούμε επισκεφτείτε μας στο διαδικτύο στο www.truvpa.com, όπου το επίσημο εγχειρίδιο Truvpa είναι διαθέσιμο σε πολλές διαφορετικές γλώσσες. Στο Truvpa, κάθε περίοδος ξεκινά με έναν αγώνα βολών και τελειώνει με έναν αγώνα αναμέτρησης. Βεβαιωθείτε να δείτε το βίντεό μας για τους αγώνες βολών Truvpa αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Σε αυτό το βίντεο θα μάθουμε για τους αγώνες αναμέτρησης Truvpa. Όταν ξεκινά ο γύρος, οι παίκτες έχουν 10 δευτερόλεπτα να πάρουν τις αρχικές θέσεις διάταξής τους. Σε αντίθεση με τους αγώνες βολών, όπου 3 παίκτες από κάθε μονάδα ήρθαν στη διάταξη με μπάλα στα χέρια τους, κανείς παίκτης από τις 2 μονάδες δεν έχει μπάλα όταν έρχεται στη διάταξη σε ένα γύρο αναμέτρησης. Ο ρόλος ενός παίκτη στο γύρο καθορίζεται από τη θέση του στη διάταξη και οι παίκτες αλλάζουν κυκλικά θέσεις μετά από κάθε γύρο, ώστε στο τέλος 5 γύρων κάθε παίκτης να έχει παίξει όλους τους ρόλους στον αγώνα. Οι παίκτες στη θέση 1 είναι οι τερματοφύλακες, οι οποίοι προστατεύουν τα τέρματα των ομάδων τους. Ο τερματοφύλακας είναι ο προστάτης του τέρματος της ομάδας του, σουτέρ για μακρινές βολές και βασικός αμυντικός rebounder. Οι παίκτες στις θέσεις 2 και 3 είναι οι περιφερειακοί, οι οποίοι παίζουν κυρίως γύρω από το δικό τους σκελή τέρμα. Είναι οι υπερασπιστές του τέρματος της ομάδας τους, σουτέρ για μακρινές βολές και δευτερεύοντες αμυντικοί rebounder. Οι παίκτες στις θέσεις 4 και 5 είναι οι επιδρομείς, οι οποίοι παίζουν κυρίως γύρω από το τέρμα του αντιπάλου τους. Είναι οι επιθετικοί που παίζουν κάτω από τα καλάθια, σουτέρ για κοντινές βολές και επιθετικοί rebounder. Αν ο γύρος είναι μονός γύρος, ας πούμε ο γύρος 1, 3 ή 5 στον αγώνα, ξεκινάει η κόκκινη ομάδα με κατοχή της μπάλας, ενώ η μπλε ομάδα ξεκινά με μπάλα σε ένα ζυγό γύρο. Μην ανησυχείτε, οι ομάδες αλλάζουν πλευρά του γηπέδου αργότερα στο παιχνίδι και έτσι κάθε ομάδα θα έχει ίση κατοχή της μπάλας. Για τους σκοπούς αυτού του βίντεο, ο γύρος που πρόκειται να σας δείξω είναι ένας μονός γύρος, έτσι όταν τα 50 λεπτά παιχνιδιού αρχίσουν, ο διαιτητής θα δώσει την μπάλα στον κόκκινο τερματοφύλακα, που θα μπορούσε να επιλέξει να επιχειρήσει βολή από αυτήν την πλευρά του γηπέδου, αλλά σε αυτήν την περίπτωση θα μεταβιβάσει την μπάλα στο συμπαίκτη του, τον κόκκινο παίκτη νούμερο 5. Καθώς παρακολουθείτε αυτό το βίντεο, προσέξτε πως μόνο ένας παίκτης μπορεί να κατέχει ένα κελί κάθε φορά. Επομένως, οι παίκτες πρέπει να μετακινούνται προσεκτικά ώστε να αποφύγουν να πατήσουν σε κατελημμένο κελί, επειδή αυτό θα ήταν παραβίαση κελιού και θα τους επέφερε ποινή. Τώρα, ο κόκκινος παίκτης νούμερο 5 αποφασίζει να εκτελέσει σουτ, έτσι ο παίκτης 1 γίνεται βοηθός και θα πάρει μισούς από όσους πόντους πετύχει ο παίκτης 5 σε αυτή την απόπειρα για καλάθι. Σουτάρι βάζει καλάθι από κελί 10 πόντων. Ο παίκτης 5 παίρνει 10 πόντους στη βαθμολογία παίκτη του και ο παίκτης 1, ο βοηθός, παίρνει 5. Στο Truvpa, όταν ένας παίκτης πραγματοποιήσει μια εύστοχη βολή, η μπάλα του επιστρέφεται και μπορεί να σουτάρει ξανά από το ίδιο κελί, να μετακινηθεί σε άλλο κελί ή να μεταβιβάσει την μπάλα. Η εκτέλεση βολών τελειώνει όταν αστοχήσει, διαπράξει φάουλ ή παράβαση ή μεταβιβάσει την μπάλα σε άλλο παίκτη. Έτσι, η μπάλα επιστρέφεται στον κόκκινο παίκτη 5 και αποφασίζει να μετακινηθεί σε διαφορετικό κελί, το οποίο συμπτωματικά είναι επίσης ένα κελί 10 πόντων και εκτελεί και αυτήν τη βολή. Ο κόκκινος παίκτης 5 είναι ένας ταλαντούχος σουτέρ. Η μπάλα του δίνεται και πάλι πίσω και αυτή τη φορά αστοχεί, έτσι η μπλε ομάδα κερδίζει την κατοχή της μπάλας. Πριν προχωρήσουμε, ο κόκκινος παίκτης 5 πραγματοποίησε 2 εύστοχες βολές στην εκτέλεση βολών και κέρδισε συνολικά 20 πόντους. Επειδή ο κόκκινος παίκτης 1 του μεταβίβασε την μπάλα που ξεκίνησε εκείνη την εκτέλεση βολών, ο κόκκινος παίκτης 1 θεωρείται βοηθός για κάθε διαδοχική βολή που πραγματοποίησε ο κόκκινος παίκτης 5 και γι' αυτό παίρνει μισούς από τους πόντους που κερδίθηκαν από αυτήν την εκτέλεση βολών στη βαθμολογία παίκτη του. Ο κόκκινος παίκτης 5 πέτυχε 20 πόντους, έτσι ο κόκκινος παίκτης 1 κερδίζει 10 πόντους στη βαθμολογία παίκτη του για τη βοήθειά του. Ο μπλε παίκτης 2 αποφασίζει να μεταβιβάσει την μπάλα στο συμπαίκτη του στην άλλη πλευρά του γηπέδου, τον μπλε παίκτη 5, και ας πούμε ότι δεν τη ρίχνει αρκετά δυνατά και η μπάλα κυλά στο δάπεδο. Στο Truvpa, όταν η μπάλα αναπηδήσει πάνω από μία φορά στο δάπεδο του γηπέδου πριν έρθει σε επαφή με το χέρι ενός παίκτη, κυλήσει στο δάπεδο του γηπέδου ή βγει εκτός ορίων, νεκρώνεται. Νεκρώνεται επίσης μετά από μία επιτυχημένη απόπειρα για καλάθι. Οποιουσδήποτε παίκτης προκαλέσει την έκρωση της μπάλας, εκτός μέσω εύστοχης βολής, διαπράττει παράβαση. Επειδή η μπλε ομάδα προκάλεσε την έκρωση της μπάλας, η μπάλα παραδίδεται στον διαιτητή, ο οποίος στη συνέχεια τη δίνει στον κόκκινο τερματοφύλακα και η κόκκινη ομάδα έχει για άλλη μια φορά την κατοχή της μπάλας. Ας πούμε ότι ο κόκκινος παίκτης 1 μεταβιβάζει την μπάλα στον κόκκινο παίκτη 2, ο οποίος αποτυγχάνει να την πιάσει και η μπάλα βγαίνει εκτός ορίων. Η μπάλα νεκρώνεται, ο κόκκινος παίκτης που ευθύνεται για την έκρωσή της διαπράττει παράβαση και η μπάλα δίνεται στον μπλε τερματοφύλακα και είναι τώρα στην κατοχή της μπλε ομάδας.
Όταν ο γύρος τελειώσει, οι παίκτες παίρνουν γρήγορα τις θέσεις διάταξής τους για το νέο γύρο. Ο παίκτης που ξεκίνησε στη θέση διάταξης 1 στον προηγούμενο γύρο ξεκινά στη θέση 5 στο νέο γύρο. Και οι παίκτες που ξεκίνησαν στις θέσεις 2, 3, 4 και 5 στον προηγούμενο γύρο μετακινούνται μια θέση προς τα πάνω στη διάταξη στο νέο γύρο. Ας παρακολουθήσουμε ολόκληρο το γύρο άλλη μια φορά, χωρίς σταματήματα ή διακοπές. Αυτή ήταν η εισαγωγή σας στους αγώνες αναμέτρησης Τρούφπα. Λεπτομερείς πληροφορίες για το άθλημα Τρούφπα και το πώς μπορείτε να ξεκινήσετε το ταξίδι σας στο Τρούφπα δίνονται στο επίσημο εγχειρίδιο Τρούφπα που είναι διαθέσιμο στο trufpa.com και στο Amazon. Η εκπαίδευση και οι προετοιμασίες για την πρώτη αναμέτρηση Τρούφπα παγκοσμίως θα ξεκινήσει σύντομα και χρειαζόμαστε τη βοήθειά σας για να φέρουμε το Τρούφπα στην κοινότητά σας. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και να θυμάστε, στο Τρούφπα σε όλους τους παίκτες δίνονται ίσοι ρόλοι, ίσος χρόνος παιχνιδιού και ίσες ευκαιρίες χειρισμού της μπάλας.